την καταβολή έκτακτης οικονομικής βοήθειας βάσει του κανόνα de minimis προς τους εγωπροβατοτρόφους ύψους 42 εκατομμυρίων ευρώ σε εκτινοτρόφους των ορεινών μειονεκτικών και νησιωτικών περιοχών, εξήγηλε εκτός των άλλων ο Πρωθυπουργός από τα Καλάβρητα και πιο συγκεκριμένα τον Γεωργικό Συνεταιρισμό Καλαβρίτων, όπου μίλησε το απόγευμα της Δευτέρας. Μέχρι τέλος του έτους, δηλαδή τις επόμενες μέρες, υλοποιούμε την καταβολή έκτακτης οικονομικής ενίσχυσης, το λεγόμενο de minimis, προς τους εγωπροβατοτρόφους ύψους 42 εκατομμυρίων ευρώ και αφορά κτηνοτρόφους των ορεινών, μειονεκτικών και νησιωτικών περιοχών. Η σχετική απόφαση έχει ήδη υπογραφεί από τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης και σύντομα θα δημοσιευτεί. Είναι 42 εκατομμύρια, αφορά αυτή η ενίσχυση περίπου 40 με 45 χιλιάδες παραγωγούς. Η απόφαση για την οικονομική ενίσχυση έχει ήδη υπογραφεί από τον αρμόδιο Υπουργό και σύντομα θα δημοσιευθεί. Η ενίσχυση αυτή αφορά σε κάθε επιχείρηση που έχει 200 εγωπρόβατα και θα είναι ύψους 1.000 ευρώ. Νωρίτερα, ο Πρωθυπουργός ζήτησε να υψώσουν όλοι το ανάστημά τους απέναντι σε εκείνους που θέλουν να σπείρουν ξανά το μίσος, τη διχόνοια και το ρατσισμό. Επισκεπτόμενος στο μνημείο του Ολοκαυτώματος, δήλωσε πως κάθε φορά νιώθει δέος και υπεραμείνθηκε της αναγκαιότητας να μαθαίνουν οι νέοι την ιστορία του τόπου τους. Δεν είναι τυχαίο που τα Καλάβρητα καταφέρανε να αποτελούν ένα πολύ σημαντικό προορισμό, αλλά και έναν τόπο πάνω απ' όλα ιστορικό, με πολύ βαθύ και βαρύ παρελθόν, αλλά και με παρόν και με μέλλον. Αμέσως μετά το μνημείο Ολοκαυτώματος, ο Αλέξης Τσίπρας επισκέφθηκε τις εγκαταστάσεις μονάδας του Αγροτικού και Γαλακτοκομικού Συνεταιρισμού Καλαβρίτων, όπου δήλωσε εντυπωσιασμένος από τις υποδομές και τις προδιαγραφές που πληρούν. Είχα την ευκαιρία να συναντηθώ τόσο με τον Δήμαρχο, τον Περιφερειάρχη, τους τοπικούς φορείς, κυρίως όμως με τον Κτηνοτροφικό Συνεταιρισμό, με τους παραγωγικούς φορείς του τόπου. Και θέλω να πω ότι εντυπωσιάστηκα από τον συνεταιρισμό και κυρίως από την μαχητικότητα και την αισιοδοξία των ανθρώπων σε αντίξωες συνθήκες να έχουν κρατήσει μια παραγωγική μονάδα σε εξαιρετική κατάσταση. Μετά την ανακοίνωση της έκτακτης οικονομικής ενίσχυσης ύψους 42 εκατομμυρίων ευρώ σε 40 έως 45.000 εγωπροβατοτρόφους, ο κύριος Τσίπρας μετέβη στο Δημαρχείο των Καλαβρίτων και στη συνέχεια στο νεοανεγυρώμενο κτίριο. Ο Πρωθυπουργός περπάτησε και στον κεντρικό πεζόδρομο των Καλαβρίτων και ξεναγήθηκε στα αξιοθέατα από το Δήμαρχο. Ο Πρωθυπουργός δήλωσε πως τα Καλάβρητα βρίσκεται ένα από τα πιο πετυχημένα παραδείγματα συνεργασίας και αλληλεγγύης του αγροτικού κόσμου. Εκτός των άλλων, ο Πρωθυπουργός εξήγηλε τη μείωση των ασφαλιστικών εισφορών και επίσης την κατάργηση του τέλους επιδιδεύματος. Ήδη λοιπόν, μέσα στο Νοέμβρη, το μήνα που μας πέρασε, προχωρήσαμε στην μείωση των ασφαλιστικών εισφορών για την κύρια σύνταξη των αγροτών από το 18 στο 12%. Επίσης, προχωρήσαμε στην κατάργηση του τέλους επιδιδεύματος για τους συνεταιρισμένους αγρότες μας. Εξάλλου, ο κύριος Τσίπρας τόνισε πως η κυβέρνηση οργανώνει νέο νομοθετικό πλαίσιο για την αδειοδότηση των σταυλικών εγκαταστάσεων που προβλέπει την απλοποίηση των διαδικασιών και ενίσχυση της διαφάνειας με στόχο την ένταξη στο καθεστώς αδειοδότησης του συνόλου των κτηνοτροφικών εκμεταλλεύσεων. Παράλληλα, δήλωσε τη στήριξη του ελληνικού γιαουρτιού, για το οποίο το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης αναλαμβάνει άμεσα τη σύνταξη φακέλου υποστήριξης της κατοχύρωσής του ως προϊόν γεωγραφικής ένδειξης. Είναι ένας συνεταιρισμός ο οποίος αποτελεί παράδειγμα προς μίμηση και ένα μοντέλο το οποίο πρέπει να ακολουθήσουμε. Στόχος μας είναι να στηρίξουμε τις παραγωγικές δυνατότητες αυτού του τόπου, τα ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα. Τα Καλάβρητα είναι ένας τόπος που συνδυάζουν δύο από τα βασικά ανταγωνιστικά μας πλεονεκτήματα, που είναι ο τουρισμός, αλλά και η αγροδιατροφή, τα ποιοτικά προϊόντα του τόπου μας. Τον Πρωθυπουργό στα Καλάβρητα, εκτός των άλλων, συνόδευαν ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης Σταύρος Αραχοβίτης, η Υφυπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης Ολυμπία Τέλη Γιορίδου, οι βουλευτές Κώστας Παρτινός, η Άννα Γνωστοπούλου και Ανδρέας Ριζούλης, ο Περιφερειάρχης Δυτικής Ελλάδας Απόστολος Κατσιφάρας και ο Δήμαρχος Καλαβρίτων Γιώργος Λαζουράς. Και βεβαίως θέλουμε και τη στήριξη προς το χιονοδρομικό κέντρο. Είναι μια πρωτοβουλία με τον Περιφερειάρχη μας. Είχαμε συνάντηση και συζήτηση στο Δημαρχείο όπου του έθεσα όλα τα θέματα που απασχολούν την περιοχή, από την στήριξη των κτηνοτρόφων, από τη στήριξη του τουρισμού, τη στήριξη του χιονοδρομικού μας κέντρου. Μετά την επίσκεψή του στο Δημαρχείο, ο Αλέξης Τσίπρας γευμάτισε με τη συνοδεία του σε ταβέρνα του χωριού Σκεπαστό.